τι μου κάνεις. Καλώς το. Διαχειριστής του χάους. Ναι, ναι, ναι. Ε, και γεννήτωρ της διαπλογής. Θες να κάτσω από εδώ. Εκεί. Ωραία είναι εδώ. Από ό,τι βλέπω είστε μια χαρά. Και κυρίως βλέπω είδα την ώρα που μου άνοιξαν τις πόρτες. Εκτός από την πολύ όμορφη πάντα και λαμπερή παρουσία σου, είδα και δύο κυρίες εδώ πολύ έτσι, έτσι πολύ όμορφες. Δεν επιλέγουμε τυχαίες εισόδους για τους καλεσμένους μας. Έτσι, έτσι. Καλά κάνατε έτσι, γιατί ζεστάθηκα λίγο έτσι. Έτσι λίγο. Σε βλέπω με κασκολάκι γκρι, ρηγμένο στο λαιμό. Τι γίνεται? Βαρουφίζεις, αριστερίζεις, τι γίνεται? Όχι. Εγώ ο Βαρουφάκης και μερικοί άλλοι έχουμε ένα δικό μας ντύσιμο. Εγώ έχω τα πόλο, ο Βαρουφάκης έχει τα ποκάμισα που ανοίγουν λίγο εδώ. Εγώ έχω βάζω πάντα τα γυαλιά εδώ. Ναι, και εγώ ανοίγω, αλλά ανοίγω από το στομάχι. Ναι, βλέπω τώρα με το κασκόλ το κρύβεις το αλογάκι. Έχουμε και το αλογάκι εδώ πέρα, τα αλογάκια. Ναι, αλλά μου το κρύβεις με το κασκόλ. Έχουμε περάσει σε λίγο πιο αριστερές εποχές που τα αλογάκια πρέπει να κρύβεις κάτω από το κασκόλ. Ξέρω που το πας, εγώ αριστερός δεν είμαι. Η επανάσταση ήρθε, ο ρόλος μου τελείωσε μετά από 3.000 εκπομπές στην τηλεόραση και στο ραδιόφωνο. Εγώ έσπηρα τους πόρους μου, η επανάσταση ήρθε. Τους αντιμνημονιακούς πόρους. Τους αντιμνημονιακούς πόρους μου, γιατί έτσι πίστευα, έτσι ένιωθα. Και το ένιωθα από την πρώτη στιγμή, παρά το γεγονός ότι πολλοί μου λέγανε τι δουλειά έχεις εσύ, ένας δεξιός, εύπορος, πλούσιος δημοσιογράφος, κατεστημένο δεινόσαυρος, να μπλέξεις με όλη αυτή την ιστορία για την οποία ούτε λίγο ούτε πολύ ακούς και διάφορα. Και από το κόμμα σου, δηλαδή από το χώρο σου, τον πολιτικό, και από άλλους, και από των ανωπροαστίων, των βορείων προαστίων και από τα διάφορα. Εγώ το πίστευα και εξακολουθώ να το πιστεύω και τώρα να σου πω την αλήθεια, κάπου με ικανοποιεί το γεγονός ότι δεν ξέρω που θα πάει, ότι υπάρχει μια κόντρα απέναντι στην ύπατη αρμοστία, όπως τη λέω εγώ, στους δανειστές, πες τους όπως θες. Αριστερός δεν είμαι όμως. Ναι. Αριστερός δεν είμαι, αλλά η χώρα έχει ανάγκη από, ένα πρόγραμμα πραγματικά κατά της ανθρωπιστικής κρίσης. Δηλαδή αυτό όποιος δεν το βλέπει, ούτε αριστερός είναι, ούτε δεξιός είναι, ούτε κεντρός είναι, τυφλός είναι. Και μάλλον τυφλός και κουφός μαζί. Έγιναν χθες και προγραμματικές. Είναι ό,τι πιο επίκαιρο. Έτσι, μια ερώτηση να σου κάνω και δεν θα μείνουμε εμείς στα πολιτικά και ούτε πολιτική ανάλυση θα κάνουμε σε αυτή τη συνέντευξη. Ναι. Αλλά εντάξει, ήταν μια σημαντική ημέρα. Φαντάζομαι και σήμερα το πρωί στο ραδιόφωνο για αυτά θα μίλαγες, Γιώργο μου. Είδαμε τον Πρωθυπουργό να δακρύζει στο τέλος και είδαμε και μια εξαγγελία μιας εντελώς διαφορετικής από τα ευρωπαϊκά, ας το πούμε, δεδομένα πολιτικής, τα αμερικάνικα και τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Δηλαδή, μια πολιτική που μας θυμίζει λίγο τη δεκαετία του 80, Ανδρέα Παπανδρέου, το δημόσιο πάνω απ' όλα, το κράτος πάνω απ' όλα, έλεγχος από το δημόσιο. Πώς τα ακούς αυτά, πώς τα είδες και πώς πιστεύεις ότι θα αντιδράσει και η Ευρώπη? Ταντιάνα, εγώ θα σου πω δύο κουβέντες για να μην σου χαλάσω με βαρύ πολιτικό σχόλιο όλη την ιστορία της εκπομπής σου, της πολύ όμορφης εκπομπής σου. Θα σου πω το εξής. Όταν, και το είπα και το πρωί, όταν περνάς στο ακροτήριο Χόρν με 12-14 από φόρ, δεν ξέρω πόσα, δεν πάει να σπρώξεις ποτέ τον καπετάνιο ή να του φωνάξεις δυνατά στα αυτή την ώρα που είναι προσιλωμένος στο τιμόνι και πρέπει να περάσει στο ακροτήριο Χόρν. Με όποιες συνέπειες και για το πλήρωμα και για τους επιβαίνοντες. Από εκεί και πέρα οφείλω να σου πω το εξής. Ο Αλέξης Τσίπρας, που τον παρακολουθώ από τότε που μπήκε στο τιμόνι του συνασπισμού, από το 30%, έχω κουβεντιάσει 3 φορές μαζί του, όλες, αλλά νομίζω πολύ καλά. Ο Τσίπρας χθες έδωσε αυτό που έπρεπε να δώσει και αυτό που ήθελε να ακούσει ο κόσμος. Δηλαδή, μία ανάταση του κοινού φρονήματος, να το πω έτσι, της εθνικής ομοψυχίας, έδωσε
αυτό που ήθελε να ακούσει ο κόσμος και που έπρεπε να κάνει και ο ίδιος ως άνθρωπος, δηλαδή ότι, ρε παιδί μου, είμαστε ένας κόσμος, ένας λαός που πρέπει να χρήζει και στοιχειώδη σεβασμό και που πρέπει να έχει μια εθνική αξιοπρέπεια. Από εκεί και πέρα άφησε και κάποιες ρογμές να περάσει μια ακτίνα φωτός πιθανού ή πιθανότατου συμβιβασμού με τους ξένους, διότι τρελός δεν είναι ο Τσίπρας. Είναι 40χρονος και τίποτα δεν είναι τυχαίο, είναι ευθύης. 40χρονών πρωθυπουργός, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Παρόλες τις συγκυρίες που μπορεί να θεωρήσεις ότι ήταν ευνοϊκές για την πορεία του. Δηλαδή, ένας λαός που από χρόνο σε χρόνο τα τελευταία 5 χρόνια πίναγε περισσότερο, πτώχευαν περισσότεροι, έκλειναν περισσότερες δουλειές. Αυτά βοηθάνε τις αντιπολιτεύσεις. Αυτή είναι η πραγματικότητα, όχι τόσο στην Ελλάδα, σε όλο τον κόσμο. Τώρα, ναι. Από εκεί και πέρα όμως άφησε και κάποιες ρόγμες να περάσει μια ακτίνα φωτός κάποιου πιθανού συμβιβασμού τις επόμενες μέρες, αν δεν φτάσουμε σε μια ολική ρήξη. Είχε μια συγκινητική φόρτιση, αν θέλεις, μια φόρτιση η όλη ατμόσφαιρα της Βουλής και μέσω των δικτύων της τηλεόρασης σε όλη την Ελλάδα. Να σου πω κάτι. Αν δεν γινόντουσαν εκλογές 25 του μηνός και γινόντουσαν την επόμενη Κυριακή, ο Τσίπρας μετά από αυτή την ομιλία θα έπαιρνε 50%. Δηλαδή θα έπαιρνε ένα 25% παραπάνω. Όμως τα πράγματα στην πολιτική, όπως τα έζησα εγώ τα τελευταία 50 χρόνια από τότε που μπήκα στις εφημερίδες, σαν φέτος, είναι σκληρά, είναι πόδινα. Δεν είναι όπως τα βλέπουμε ή όπως θα τα θέλαμε. Είναι η τέχνη του εφικτού, είναι τι μπορεί να κάνεις καλύτερο. Έχω την αίσθηση ότι θα επιχειρηθεί μια σκληρή διαπραγμάτευση και ενδεχομένως από την άλλη πλευρά που φαίνεται ότι είναι μπετόν αρμέ, θα υπάρξει μια τακτική, τεχνική υποχώρηση σε κάποιο συμβασμό που θα ικανοποιεί την αξιοπρέπεια των Ελλήνων και μιας νέας κυβέρνησης που έχει πολύ νοπή λαϊκή εντολή και από την άλλη μεριά την κυρία Μέρκελ. Βέβαια, ακούω τις τελευταίες ημέρες, εγώ που έχω πει τα χίλια για τη Μέρκελ, αλλά είμαι εγώ, δεν είναι η κυβέρνηση. Δεν είναι ένας πρωθυπουργός ή ένας υπουργός. Είμαι εγώ, ένας δημοσιογράφος, που 5 χρόνια έλεγε ό,τι ήθελε ή αυτό που πίστευε. Ακούω λοιπόν τις τελευταίες ημέρες ότι αθροίζεται μία οξύτητα σε φράσεις και δηλώσεις που κάνουν διάφοροι για την πλευρά των δανειστών, για την πλευρά αυτών που μας έχουν σε πολιτικό και οικονομικό έλεγχο 5 χρόνια. Νομίζω, το είπα το πρωί στο ραδιόφωνο, ότι είναι λίγο παραπάνω ένα πόντο από αυτόν που πρέπει, αν θέλουμε, να έχουμε στο βάθος κήπος, ως ονούπο δηλαδή, μία φόρμουλα. Και δεν λέω συμβιβασμό με την έννοια πάλι της υποχώρησης, εννοώ με την έννοια ότι και ο ίδιος ο Τσίπρας θες, και μου έκανε εντύπωση, επειδή του αρέσει να ρίχνει αντισώματα ειλικρίνειας, ώστε να μην δημιουργεί στη συνέχεια διαφόρων γεγονότων την αίσθηση ότι στριφογυρνάει και αλλάζει, μιλάει και λέει διάφορα πράγματα που είναι αντισώματα γρήγορα. Είπε χθες ότι χρειαζόμαστε μια νέα συμφωνία. Το είπε πεντακάθαρα, το φώναξε. Πράγμα που σημαίνει μια νέα συμφωνία, τι σημαίνει? Νέο μνημόνιο ότι δηλαδή. Μπορεί να μην το βαφτίσεις μνημόνιο, να το πεις γέφυρα. Τι σχέση έχει τώρα το πώς θα το λέμε? Νέα συμφωνία, δηλαδή. Να το πεις γέφυρα. Ένα τύπου μνημόνιο που θα ληφθούν νέα μέτρα, ας πούμε, αυτό είναι νέα συμφωνία. Νομίζω ότι θα αντισταθεί εκεί πέρα. Κοίταξε, στην ομιλία του χθες, ας πούμε, παρατήρησα το εξής. Ήταν ευφυής η υποχώρηση. Το 751 του κατώτατου μισθού. Θα το πάμε το 16. Γιατί 16, πριν από 3 μέρες βγήκε ο Σόιμπλε. Το 16 Ιανουάριο του 16 ή Δεκέμβριο του 16. Θα το πάω μετά από 2 χρόνια δεν ή ξέρω, μετά από ένα. Θα το πάω στα διαγάλη. Αλλά πρόσεξε, ούτε το άφησε να έρπει,
ούτε άφησε όμως και αναπάντητο αυτό που είπε ο Σόιμπλε έξω, που βγήκε σε μια γερμανική τηλεόραση και είπε ότι πώς θα πάτε 7,51 το μισθό όταν οι μισές χώρες της Ευρώπης έχουν παρακάτω το μισθό από τα 7,51 και ταυτόχρονα έχουν βάλει το χέρι στην τσέπη και έχουν δανείσει την Ελλάδα. Αυτό δεν μπορούσε, αυτά τα πολύ σκληρά, τα αιχμηρά του Σόιμπλε, του Άκαμπτου και της άλλης, της κυρίας, της... Ακατονόμαστης, δεν τη λες. Της ακατονόμαστης, της... αυτά τα πολύ σκληρά δεν τα άφησε χωρίς απάντηση. Δηλαδή, τους δίνει επίσης, τους λέει ας πούμε, εγώ θα κάνω φορολογικό σαφάρι.